Θέλετε να αγοράσετε κάποια Elon Xcat με λίγα μόνο κλικ? Είστε στο σωστό μέρος. Αρχικά, πηγαίνετε στην επίσημη ιστοσελίδα του Elon Xcat. Το ξέρατε. Υπέροχα. Τώρα, συνδέστε το πορτοφόλι σας. Μπορεί να είναι Phantom, MetaMask, Trust Wallet ή ό,τι άλλο προτιμάτε. Μόλις συνδεθείτε, ήρθε η ώρα να αποφασίσετε. Θέλετε να αγοράσετε με BNB ή USDT? Εγώ διαλέγω BNB. Πληκτρολογήστε το ποσό που θέλετε να αγοράσετε, πατήστε το κουμπί αγορά και επιβεβαιώστε τη συναλλαγή. Απλό έτσι. Αλλά περιμένετε, υπάρχουν κι άλλα. Αν θέλετε να δείτε ολοκαίνουργια κέρματα, απλά προσθέστε τη διεύθυνση συμβολέου στο πορτοφόλι σας. Και αυτό είναι όλο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Καλό trading, λάτρεις των κρυπτονομισμάτων.